Όταν δεν δουλεύει η ανακύκλωση, τότε τα πλαστικά με κάποιο μαγικό τρόπο καταλήγουν στη θάλασσα. Από το νησί των Σκουπιδιών του Ειρηνικού ανασύρθηκε ανάμεσα στα άλλα ένα άχρηστο δίχτυ βάρους 5 τόνων στο πλαίσιο καθαρισμού της οργάνωσης Ocean Voyages, που συνολικά συνέλεξε 40 τόνους αποβλήτων από τη θάλασσα. Ένα δίχτυ φάντασμα 5 τόνων κατάφερε να ανασύρει η ομάδα της οργάνωσης Ocean Voyages από τον Ειρηνικό ωκεανό. Εκεί ακριβώς που βρίσκεται το μεγάλο νησί των πλαστικών σκουπιδιών, μια θαλάσσια περιοχή με έκταση 1,6 εκατομμύρια τετραγωνικά μέτρα. Το νησί των Σκουπιδιών δημιουργήθηκε από τα θαλάσσια ρεύματα που σπρώχνουν τα απόβλητα προς μια κατεύθυνση. Η επιχείρηση απορρίπανσης της Ocean Voyages δεν ήταν καθόλου εύκολη. Κάθε χρόνο, μεταξύ Μαΐου και Ιουνίου, η οργάνωση διοργανώνει καθαρισμό χρησιμοποιώντας όλα τα μέσα για τον εντοπισμό των πλαστικών αποβλήτων. Δορυφορικές εικόνες, drones, υποβρύχια οχήματα, σκάφη και δεκάδες δίτες εντοπίζουν αρχικά τα προβληματικά σημεία και τα πιο μεγάλα πλαστικά απόβλητα και στη συνέχεια τα ανασύρουν. Το συγκεκριμένο δίχτυ των 5 τόνων που έβγαλαν από τη θάλασσα, επί της ουσίας ήταν πολλά άχρηστα δίχτυα μαζί που ενώθηκαν και μπλέχτηκαν μέσα στο νερό. Τα δίχτυα αυτά αποτελούν μεγάλο κίνδυνο για τη θαλάσσια ζωή. Χιλιάδες χελώνες και κίτοι μπλέκονται σε αυτά και χάνουν τη ζωή τους. Άλλες φορές τα δίχτυα σκεπάζουν τους κοραλιογενείς υφάλους, καταστρέφοντάς τους. 600.000 τόνοι εγκατελελειμμένου αλιευτικού εξοπλισμού, κυρίως πλαστικά δίχτυα, καταλήγουν σε όλες τις θάλασσες του πλανήτη και έχει υπολογιστεί πως 380.000 θαλάσσιοι οργανισμοί παγιδεύονται μέσα σε αυτά και θανατώνονται. Συνολικά φέτος, στην επιχείρηση καθαρισμού στη θαλάσσια περιοχή μεταξύ Χαβάης και Καλιφόρνιας, η Ocean Voyages κατάφερε να βγάλει 40 τόνους σκουπιδιών.